περισσότερα και παρατηρώ μια ωριμότητα στον τρόπο έκφρασης, στον τρόπο που διατυπώνετε τη σκέψη σας. Και αυτό ότι όταν βλέπετε βίαιες συμπεριφορές γύρω σας, θα πρέπει τον ωραίο τρόπο έκφρασης που έχετε να τον διοχετεύετε, να μιλάτε και να αναφέρεστε σε κάποιον ενήλικα που πιστεύετε ότι έχει τα αυτιά και την καλή διάθεση να σας ακούσει και να σας βοηθήσει. Και πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί. Δεν σωπαίνω στη βία. Η βία κατά των γυναικών και των παιδιών δεν είναι απλώς μια οικογενειακή υπόθεση. Είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο που επηρεάζει τις ζωές εκατομμυρίων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Πού συναντάμε τη βία, σε ποιο περιβάλλον λέτε να συναντάμε τη βία, αυτή την έμφυλη βία που είπε η κυρία Ευρωβουλευτής? Σε ποιο περιβάλλον? Το 90% περιστατικών έμφυλης βίας είναι ενδοοικογενειακή βία. Γίνεται στο άμεσο οικογενειακό περιβάλλον. Αυτό που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι η βία εναντίον των γυναικών από τον άνδρα, από τον πατέρα, από τον πρώην σύντροφο, και ειδικά τα στατιστικά τα τελευταία που έχουν και ειδικά τα περιστατικά που διαχειρίζομαι, έρχονται παιδιά ηλικία σας. Τα τελευταία περιστατικά αφορούν ηλικία των 16 και 17 χρονών κοριτσάκια. Το τελευταίο που θυμάμαι ήταν «Δεν θα με ρωτήσουν εμένα κερατά». Δεν είναι έρωτας ο πόνος και η βία. Το δεύτερο πειραματικό λύκειο υλοποίησε την εκδήλωση «Δεν σιωπώ στη βία» στο πλαίσιο του προγράμματος ΕΠΑΣ, Σχολεία Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ένας από τους άξονες στον οποίο δραστηριοποιούμαστε είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα και γι' αυτό επιλέξαμε το θέμα «Δεν σιωπώ στη βία», που είναι για τα δικαιώματα κατά της βίας των γυναικών. Η εκδήλωση είναι πολύ ενδιαφέρουσα, είχαμε αρκετό κόσμο, μίλησαν προσκεκλημένοι από την αστυνομία, ψυχολόγος, από τον Σύλλογο Κακοποιημένων Γυναικών, οι ευρωβουλευτίνες κυρία Κουντουρά, κυρία Μελέτη. Είχαμε και ένα μήνυμα από την πρόεδρο της Δημοκρατίας, κυρία Σακελαροπούλου. Την εκδήλωση πλαισίωσαν με το δρόμενό του στο δεύτερο γυμνάσιο, το τρίτο γυμνάσιο Κιλικής με τη χοροδία του και ένα δρόμενο και το δεύτερο πειραματικό λύκειο. Ελπίζουμε στο μέλλον να έχουμε και άλλες εκδηλώσεις στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος, οι οποίες να ανταποκριθούν και στους στόχους που έχουμε θέσει, να μάθουν τα παιδιά μας για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, να γίνουν πολίτες όχι μόνο της Ελλάδος αλλά και όλη της Ευρώπης και να μάθουν για τους θεσμούς και τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης γενικότερα.